Κυρίες και κύριοι, καλό σας απόγευμα. Με το βραβείο Νομπέλ Ειρήνης τιμήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση στην τελετή απονομής που έγινε στο Όσλο. Ένα βραβείο που δόθηκε για τα 60 χρόνια ειρήνης στην Ένωση, που γεννήθηκε μέσα από 2 παγκόσμιους πολέμους και είναι αντιμέτωπη με τη σοβαρότερη κρίση στην ιστορία της. Ηγέτες από 20 χώρες, μεταξύ των οποίων ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, παραβρέθηκαν στο Δημαρχείο του Όσλο για την απονομή. Το βραβείο παρέλαβαν εκ μέρους των 500 εκατομμυρίων Ευρωπαίων πολιτών οι πρόεδροι των 3 θεσμικών οργάνων, καλώντας τις επόμενες γενιές να υλοποιήσουν το ιστορικό καθήκον της διατήρησης της ειρήνης. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Χέρμαν Βαν Ρομπάι, δήλωσε υπερήφανος που είναι Ευρωπαίος και τόνισε ότι το βραβείο αυτό αποτελεί υπενθύμηση του θεμελιώδους σκοπού της Ένωσης να ενισχύει την αλληλεγγύη μεταξύ των χωρών της γυραιάς Υπήρου. Ενώ ο πρόεδρος της Κομισιόν διαμήνυσε πως το ευρώ είναι ένα σύμβολο που θα διαφυλάξουμε. Σε μια συμβολική κίνηση ενότητας, Άγγελα Μέρκελ και Φρανσουά Ολάντ κάθισαν σε διπλανά καθίσματα και σήκωσαν ψηλά τα χέρια τους τη στιγμή που προσπαθούν να γεφυρώσουν τις διαφορές τους για την αντιμετώπιση της κρίσης χρέους. Ωστόσο, ηχηρές ήταν και οι απουσίες ηγετών και κυρίως του Ντέιβιτ Κάμερον, ο οποίος εκπροσωπήθηκε από το νούμερο 2 της κυβέρνησής του, Νικ Κλέγκ. Πάντως, οι επικριτές τονίζουν ότι στην Ευρώπη διεξάγεται πια ένας οικονομικός πόλεμος βορρά-νότου, με τον εφιάλτη της ανεργίας και της κοινωνικής έκρηξης να κυριαρχεί στις ζωές των πολιτών και ζητούν το βραβείο να λειτουργήσει ως αφύπνιση. Το χρηματικό έπαθλο του 1 εκατομμυρίου ευρώ θα διπλασιαστεί από την Κομισιόν και θα χρηματοδοτήσει προγράμματα βοήθειας παιδιών σε εμπόλεμες ζώνες. Παράταση για 24 ώρες έως αύριο το μεσημέρι πήρε η διαδικασία της επαναγοράς ομολόγων, προκειμένου η συμμετοχή να ανέλθει σε 30 δις ευρώ και να καλυφθούν οι προϋποθέσεις για την εκταμείευση της δόσης των 34,4 δις ευρώ. Μέχρι την Παρασκευή το απόγευμα, που έκλεισε το βιβλίο προσφορών, πληροφορίες αναφέρουν ότι προσφέρθηκαν ομόλογα πάνω από 26 δις ευρώ, εκ των οποίων τα 16 προέρχονται από ξένους ομολογιούχους και τα υπόλοιπα από τις ελληνικές τράπεζες. Σε περίπτωση που υπάρξει απροθυμία από την πλευρά των ξένων ομολογιούχων να προσφέρουν κι άλλα ομόλογα για επαναγορά, είναι πιθανό οι ελληνικές τράπεζες να διαθέσουν το 100% των ομολόγων που κατέχουν, καθώς στην πρώτη φάση του προγράμματος διέθεσαν το 75%. Την πεποίθηση της Κομισιόν ότι υπάρχει περιθώριο περαιτέρω συμμετοχή στο πρόγραμμα εξέφρασε ο εκπρόσωπος του Όλι Ρεν. Αλλά και το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών προσβλέπει στην επιτυχή ολοκλήρωση του προγράμματος επαναγοράς ελληνικού χρέους, καθώς, όπως τόνισε η εκπρόσωπος του κ. Σόιμπλε, είναι ζωτική σημασίας για την προσπάθεια διάσωσης της Ελλάδας. Ικανοποιημένος από τη διαδικασία επαναγοράς του ελληνικού χρέους, εμφανίστηκε ο Αντώνης Σαμαράς μετά τη συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό της Βαβαρίας, Χόρτ Ζεεχόφερ, στο Μόναχο. Χθες το βράδυ, ο κ. Ζεεχόφερ επιφύλαξε θερμή υποδοχή στον Πρωθυπουργό. Σε δηλώσεις του μετά το δείπνο εργασίας, τόνισε ότι σέβεται τις προσπάθειες που καταβάλει η Ελλάδα και υπογράμμισε την ανάγκη να ενισχυθεί η ανταγωνιστικότητα της χώρας και να προωθηθούν οι αναγκαίες μεταρρυθμίσεις. Ο Γερμανός πολιτικός, που δεν ήταν έως πρόσφατα υπέρμαχος των ελληνικών θέσεων, είπε ότι θα πρέπει να κοιτάμε στο μέλλον και όχι στο παρελθόν, προσθέτοντας χαρακτηριστικά ότι η Ελλάδα κάνει βήματα που πείθουν. Στο ίδιο μήκος κύματος ήταν και οι δηλώσεις του κυρίου Σαμαρά, ο οποίος επισήμανε ότι το μόνο που επιτρέπεται είναι να κοιτάμε στο αύριο. Ο Πρωθυπουργός τόνισε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα κλείνουμε το πρώτο κεφάλαιο. Περάσαμε σειρά δύσκολων μεταρρυθμίσεων προκειμένου να γυρίσουμε σελίδα και να προχωρήσουμε στην ανάκαμψη. Τον κύριο Σαμαρά συνόδευαν ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Τουρνάρας και ο Υφυπουργός Ανάπτυξης Νότης Μηταράκης, καθώς συζητήθηκαν θέματα επενδύσεων και ανάπτυξης. Σε συνέντευξή του στη βρετανική εφημερίδα Guardian, ο Αλέξης Τσίπρας τονίζει ότι η μοναδική βιώσιμη λύση για την κρίση χρέους είναι ένα κούρεμα για την Ελλάδα αλλά και για όλες τις χώρες του Νότου. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης ζητάει ένα μορατόριουμ για την εξυπηρέτηση του χρέους, ώστε τα χρήματα να κατευθυνθούν, όπως λέει, στην ανάπτυξη, και καλεί την κυρία Μέρκελ να πει πριν τις εκλογές στο λαό της ότι το πρόγραμμα δεν βγαίνει. Τη συνέντευξη του Αλέξη Τσίπρα, καθώς επίσης και τις τοποθετήσεις τελεχών του κόμματός του, όπως των κυρίων Λαφαζάνη, Τόλιου και άλλων, για μονομερή διαγραφή του χρέους, σχολίασε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Ο κύριος Κεδίκογλου αναρωτιέται σε ποιους απευθύνεται το φιλοευρωπαϊκό προσωπείο που φόρεσε ο κύριος Τσίπρας. Σίγουρα όχι στις συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ, που επιμένουν να διακηρύσουν την πίστη τους στο λόμπι της δραχμής. Ο πρώην Υπουργός Γιώργος Κουτρουμάνης, μιλώντας στην ΕΤ, τόνισε ότι το ΠΑΣΟΚ επεξεργάζεται σχέδιο για την ασφάλιση των ανέργων και των ελεύθερων επαγγελματιών.
Ο Πάνος Καμένος επιτέθηκε στην κυβέρνηση και μίλησε για δικαίωση των θέσεών του, καθώς, όπως τόνισε, και διεθνείς οικονομολόγοι ζητούν την κατάργηση των δανειακών συμβάσεων. Η Χρυσή Αυγή αναφέρει ότι το ζήτημα είναι η Ελλάδα να επιστρέψει στην πρωτογενή της παραγωγή και όχι να μοιραστούν και πάλι δισεκατομμύρια σε τραπεζίτες και σε μεγαλοεργολάβους που απασχολούν σχεδόν αποκλειστικά λαθρομετανάστες. Η Δημοκρατική Αριστερά δεν παίζει κορώνα γράμματα τη συμμετοχή της χώρας στην Ευρωζώνη, επισήμενε η βουλευτής του κόμματος Μαρία Ρεπούση και επανέλαβε ότι η Δημοκρατική Αριστερά επιδιώκει σταδιακή διαγραφή του χρέους. Κάλεσμα στο λαό να ανακαλύψει την δύναμή του απίφθινε η Αλέκα Παπαρίγα, γιατί, όπως είπε, μόνο τότε μπορεί να επιβάλλει το δίκιο του, και πρόσθεσε ότι αργά ή γρήγορα οι εξελίξεις θα θέσουν πρακτικά το ζήτημα της ρήξης και της ανατροπής. Τραγουδιστές, μουσικούς και άλλες καλλιτεχνικές ειδικότητες έχουν βάλει στο στόχαστρο οι ελεγκτικές υπηρεσίες του ΙΚΑ και του Οργανισμού Ασφάλισης Ελεύθερων Επαγγελματιών, καθώς από προκαταρκτικούς ελέγχους έχουν προκύψει ευρήματα εισφοροδιαφυγής. Με εντολή του Υπουργού Εργασίας, τόσο το ΙΚΑ όσο και ο ΑΕ θα πρέπει να έχουν ολοκληρώσει τους ελέγχους έως το τέλος του χρόνου. Όπως δηλώνει ο κ. Βρούτσης, με βάση τα ευρήματα θα ληφθούν και οι περαιτέρω αποφάσεις. Ήδη συνεργεία του ΙΚΑ ελέγχουν σε νυχτερινά κέντρα διασκέδασης, ατομικές συμβάσεις εργασίας, καλλιτεχνικά συμβόλαια, εκαθαριστικά σημειώματα, ακόμη και καταγγελίες. Όπως προκύπτει από έγγραφο του ΙΚΑ, έχουν εντοπιστεί τραγουδιστές, μουσικοί και χορευτές που εργάζονται ανασφάλιστοι. Σύμφωνα μάλιστα με σημερινό δημοσίευμα της εφημερίδας Τα Νέα, αρκετοί επώνυμοι καλλιτέχνες δεν εμφάνιζαν στις δηλώσεις ούτε καν τον ελάχιστο αριθμό των 50 ενσύμων που είναι απαραίτητος για την εξασφάλιση ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Σε δημόσιο διάλογο θέτει το Υπουργείο Ανάπτυξης το νέο αγρονομικό κώδικα που δίνει μεταξύ άλλων τη δυνατότητα στα εμπορικά καταστήματα κάτω των 250 τετραγωνικών να ανοίγουν όλες τις Κυριακές του χρόνου. Προϋπόθεση θα είναι να μην ανήκουν σε αλυσίδα καταστημάτων και να μην λειτουργούν εντός πολυκαταστημάτων και σε εμπορικά κέντρα. Τα μεγάλα καταστήματα θα μπορούν να ανοίγουν συνολικά 7 Κυριακές το χρόνο, ενώ θεσπίζονται 2 δεκαήμερες περίοδοι προσφορών, επιπρόσθετες στις χειμερινές και θερινές εκπτώσεις. Ο Υπουργός Ανάπτυξης Κωστής Χατζηδάκης σημείωσε πως πρόκειται για πακέτο ρυθμίσεων που θα διευκολύνει καταναλωτές και εμπόρους, ενώ θα προκύψει και σημαντικός αριθμός θέσεων εργασίας. Τον κώδικα του κινδύνου έκρουσε η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ιταλία μετά τις ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις, οι οποίες δρομολόγησαν προώρες εκλογές. Ο πρόεδρος της Κομισιόν, Ζωζέ Μανουέλ Μπαρόζο, προειδοποίησε ότι η εκλογική αναμέτρηση δεν πρέπει να αποτελέσει δικαιολογία για να αναβληθούν οι σημαντικές μεταρρυθμίσεις. Όπως είπε, δεν υπάρχουν γρήγορες λύσεις ούτε μαγικές. Ενώ η Γερμανία δια του Υπουργού Εξωτερικών προειδοποίησε για τις σοβαρές συνέπειες που θα έχει για την Ευρώπη η όποια απόφαση της Ρώμης να παγώσει τις μεταρρυθμίσεις. Το κλίμα της ανησυχίας που τροφοδότησε η ανακοίνωση της υποψηφιότητας του Σίλβιο Μπερλουσκόνη και η παραίτηση του Μάριο Μόντι αμέσως μόλις ψηφιστεί ο προϋπολογισμός του 2013 αντανακλάται και στις αγορές. Το χρηματιστήριο του Μιλάνου έκανε βουτιά 3,2% και το κόστος δανεισμού για τα ιταλικά δεκαετή ομόλογα διευρύνθηκε κατά 360 μονάδες βάσης, παρασύροντας προς τα πάνω και τα αντίστοιχα ισπανικά. Φωνική κακοκαιρία πλήττει την Ευρώπη και την Ανατολική Τουρκία και μέχρι στιγμής εξαιτίας του χιονιά έχουν πεθάνει τουλάχιστον 20 άνθρωποι τα τελευταία 24 ώρα, οι περισσότεροι άστεγοι και ηλικιωμένοι στην Πολωνία. Εκατοντάδες χωριά στην Κροατία, την Τουρκία, τη Ρουμανία παραμένουν αποκλεισμένα και σε αρκετές περιπτώσεις έχει διακοπεί η παροχή του ηλεκτρικού. Στη Σερβία πάνω από 660 άνθρωποι χρειάστηκε να διασωθούν. Σε αρκετές περιοχές των Βαλκανίων η θερμοκρασία έπεσε στους μείον 17 βαθμούς Κελσίου. Στον εμβολιασμό των ανασφάλιστων παιδιών είναι αφιερωμένος ο σημερινός τηλεμαραθώνιος που μεταδίδεται από τη συχνότητα της ΕΤΕΝΑ με τη συνεργασία της Ελληνικής Εθνικής Επιτροπής της UNICEF. Από τις 5 το απόγευμα μέχρι τη 1 μετά τα μεσάνυχτα βγαίνει στον αέρα αυτή η μεγάλη προσπάθεια, στην οποία στηρίζουν ήδη με την παρουσία τους προσωπικότητες από τον χώρο του αθλητισμού και του πολιτισμού, αλλά και με απευθείας συνδέσεις με όλα τα κανάλια και τους ραδιοφωνικούς σταθμούς πανελλήνιας εμβέλειας. Με το χρυσό μετάλλιο στο στήθος επέστρεψαν οι παγκόσμιες πρωταθλήτριες της Εθνικής Ομάδας Πόλο Νεανίδων. Στον τελικό του Πέρς, τα κορίτσια του Γιώργου Μορφέση νίκησαν την Ουγγαρία 9-5 και πλέον κατέχουν όλους τους τίτλους μετά και το πανευρωπαϊκό.
Ο Υφυπουργός Αθλητισμού Γιάννης Ιωαννίδης δέχθηκε τις χρυσές κοπέλες στο γραφείο του, δίνοντάς τους συγχαρητήρια για την επιτυχία τους. Ένα από τα καλύτερα ντέρμπι των τελευταίων χρόνων έγινε στο Ολυμπιακό Στάδιο χθες, όπου οι δύο αιώνιοι, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός, αναδείχθηκαν ισόπαλοι με 2-2. Ο Χάρης Μαυρίας και ο Ραφίκ Τζιμπούρ έλαμψαν με την απόδοσή τους, ενώ οι πρωταθλητές Ελλάδος κατάφεραν να διατηρήσουν το αίτητό τους στο φετινό πρωτάθλημα. Νέα μεταβολή του καιρού αναμένεται για αύριο από τα δυτικά με βροχές και καταιγίδες. Χιόνια θα πέσουν στα ηπειρωτικά ορεινά αλλά και σε ημιορεινές περιοχές της βορειοδυτικής χώρας. Οι άνεμοι θα πνέουν δυτική-νοτιοδυτική στα νότια και το Αιγαίο τοπικά 8 μποφόρ. Παγετό θα έχουμε νωρίς το πρωί στα ηπειρωτικά. Στην Αττική θα επικρατήσουν λίγες νεφώσεις που βαθμιαία το μεσημέρι από τα δυτικά θα αυξηθούν και θα σημειωθούν τοπικές βροχές και πιθανώς σποραδικές καταιγίδες. Βελτίωση αναμένεται από το βράδυ. Οι άνεμοι θα πνέουν νοτιοδυτική 4 και βαθμιαία 5 με 7 μποφόρ που το βράδυ θα στραφούν σε δυτικούς. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 3 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Στα βόρεια ελάχιστη θα είναι 2 με 3 βαθμούς χαμηλότερη. Στη Θεσσαλονίκη προβλέπονται νεφώσεις με τοπικές βροχές και καταιγίδες και χιόνια στα γύρω ορεινά. Βελτίωση αναμένεται από το απόγευμα. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες διευθύνσεις 4 με 5 στα ανατολικά, τοπικά 6 μποφόρ, βαθμιαία δυτική-βορειοδυτική 4 με 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 0 έως 8 βαθμούς Κελσίου. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Ακολουθούν τα νέα από το χρηματιστήριο και αμέσως μετά η εκπομπή σαν σήμερα στον 20ο αιώνα. Όλα τα νεότερα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της ΝΕΤ στις 9 με την Ελστάι. Από εμάς, καλό σας βράδυ.